Τα Ζαμομήνια ευχαριστούν το Σύλλογο για τη χαρά και αυτή και την τιμή που μας κάνει. Το άλλο Ζαμομήνι δεν μπορεί να βρίσκεται αυτή τη στιγμή λόγω δουλειάς, οπότε θα σας παρουσιάσω εγώ λίγο τα Ζαμομηνιάκια. Λοιπόν, τα Ζαμομήνια είναι στην ουσία μια ομάδα ανθρώπων, ηθοποιών, μουσικών, εκπαιδευτικών, οι οποίοι μες στην καραντίνα μας δόθηκε ευκαιρία κάπως να βρεθούμε για να φτιάξουμε αυτά τα 9 παιδικά τραγούδια. Η αρχική ιδέα προέκυψε κατά τη διάρκεια της καραντίνας, που ενώ κάναμε διαδικτυακά μαθήματα με τα παιδιά, κλήθηκα να φτιάξω ένα τραγούδι για τα μικρόβια και για κάτι που αφορούσε την Άνοιξη, και τότε φτιάχτηκε και η Κάμπια η Σωσό. Και ενώ είχα φτιάξει τους στίχους για αυτή, ας πούμε, τη δουλειά, ο Αλέξανδρος σκέφτηκε και είχε πολύ μεγάλη όρεξη να φτιάξει τη μουσική των δύο αυτών τραγουδιών, οπότε έτσι ξεκίνησε η συνεργασία μας για τα Ζαμομήνια. Είναι 9 παιδικά τραγούδια, τα οποία τα θέματά τους προέκυψαν από τη δουλειά που έχω κάνει όλα αυτά τα χρόνια στο σχολείο. Αφορούν θέματα που έχω δουλέψει με παιδιά, και αυτά είναι η φύση, τα ζώα, οι πειρατές, οι δεινόσαυροι. Ο Αλέξανδρος είχε το κέφι και τη διάθεση να τα φτιάξει και να τα ενορχιστρώσει, να τους δώσει μουσική και γενικά να σκεφτεί όλα τα όργανα με τα οποία θα μπορούσαμε να ντύσουμε τους στίχους αυτούς. Επίσης, να σας πω ότι η λέξη Ζαμομήνια προέρχεται από αυτό εδώ το βιβλίο, το οποίο το προτείνω να το διαβάσετε όλες. Λέγεται «Οι 13,5 ζωές του Μπλε Αρκούδου», είναι εκδόσεις Άγρα. Αυτό το βιβλίο αναφέρεται όντως σε 13,5 ζωές αυτού εδώ του Αρκούδου. Σε ένα κεφάλαιο που εξιστορείται η ζωή του σε ένα πανεπιστήμιο ενός φοβερού καθηγητή και επιστήμονα, αναφέρεται η λέξη Ζαμομήνι, και το Ζαμομήνι σημαίνει, βασικά το Ζαμομήνι είναι το σωματίδιο της φύσης, το οποίο περιέχει νόηση. Και επειδή εμείς λατρεύουμε αυτό το παραμύθι, όταν ψάχναμε όνομα για την μπάντα και για την ομάδα, ψάξαμε επίτηδες από τον Μπλε Αρκούδο να βρούμε κάποιο όνομα, και καταλήξαμε στο Ζαμομήνι γιατί μας άρεσε πάρα πολύ. Και η σημασία της λέξης, αλλά και το πώς ο Μπλε Αρκούδος ενδιαφέρθηκε καθαρά για τα Ζαμομήνια. Τι άλλο να σας πω. Τα τραγούδια αυτά, κάθε τραγούδι έχει ένα διαφορετικό είδος μουσικής. Είναι reggae, είναι jazz, είναι blues, το τελευταίο, ας πούμε, τώρα είναι λίγο ρουμπάτο, το τόκο του Καν. Θα σας βάλω να ακούσετε κάποια. Μέσα σε αυτή τη συνεργασία με όλους αυτούς τους ανθρώπους, θέλαμε τα τραγούδια να τα κάνουμε και βίντεο στο YouTube. Οπότε τα 8 από τα 9 αυτή τη στιγμή είναι σχεδιασμένα από μία φίλη που λέγεται Λενιό Λέντζα, η οποία ασχολείται με το animation και προσφέρθηκε να μας τα φτιάξει. Και θα σας δείξω εμένα το αγαπημένο μου που έχει κάνει το Λενιό. Επίσης, γραφιστικά, ένας φίλος γραφίστας ανέλαβε το σχεδιασμό και την εικονογράφηση. Δεν ξέρω, Μαράκη, μπορούμε να με κάνεις co-host για να σας δείξω την εικονογράφηση? Μπορείς καταρχάς να κάνεις share screen χωρίς να σε κάνω co-host, νομίζω. Α, ναι, οκ. Δες το, αλλιώς να σε κάνω, και να μας πεις και πώς μπορούμε να το προμηθευτούμε αφού μας δείξεις. Τώρα το βλέπετε? Φαίνεται, ναι. Ωραία. Αυτό είναι το σχέδιο που έχει φτιάξει ο Ντίνος, ο Δημολάς, ο γραφίστας, το οποίο αποτυπώνει στην ουσία όλους τους ήρωες των τραγουδιών. Εδώ, ας πούμε, είναι οι πειρατές, είναι η Κάμπια. Έχει βάλει όλους τους ήρωες των τραγουδιών, και επίσης να σας πω ότι αυτά τα χρωματιστά είναι τα Ζαμομήνια που ήθελε να αποτυπώσει. Αυτή είναι η συνολική εικόνα των Ζαμομηνίων, που όταν βγάλουμε το CD κάποια στιγμή, νομίζω ότι αυτό θα είναι το εξώφυλλο. Αυτό είναι το ένα.
Τι άλλο να σας πω. Γενικά αυτά τα τραγούδια, επειδή τα έχω δουλέψει πολύ και στο σχολείο, είναι πάρα πολύ ανοιχτά για οποιαδήποτε έτσι εκπαιδευτική δράση και μουσικοκινητική αλλά και οτιδήποτε άλλο. Εγώ τα έχω δουλέψει και μουσικά και κινητικά και εικαστικά με τα παιδιά και αφορούν νομίζω κυρίως ηλικίες 3 έως 6 και εντάξει και έως 8, αλλά νομίζω προσχολική είναι πάρα πολύ, έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον γιατί είναι θέματα που αφορούν τα παιδιά και νομίζω ότι είναι πολύ καλό υλικό για οποιαδήποτε δράση. Μελλοντικός στόχος για τα Ζαμαμίνα, να σας πω την αλήθεια, θέλουμε να φτιάξουμε μια θεατρική παράσταση, μουσικοθεατρική, και αυτό δουλεύουμε τώρα. Σκοπός μας είναι να ανέβει του χρόνου. Έχουμε βρει ανθρώπους που ενδιαφέρθηκαν και θέλουν να μπουν σε αυτό. Και ελπίζω να γίνει σύντομα και να σας ενημερώσουμε για αυτή την παράσταση. Επίσης, θα πω ότι στα Ζαμαμίνα συμμετέχει και η Μαρία Σαπλαούρα και η Χρυσάνθη. Μας χάρισαν τις φωνές τους η Μαρία στην Κάμπια της Οσό και το Χρυσανθάκι στα Μικρόβια. Τεράστια επιτυχία έχω να δηλώσω. Και δεν ξέρω, να σας βάλω να ακούσετε. Να μας βάλεις βεβαίως. Ωραία. Τώρα κάτσε, Σαπλαούρα, θέλω βοήθεια. Λοιπόν. Θα κάνεις share και εκεί που θα κάνεις share θα πατήσεις από κάτω το κουμπάκι που λέει sound για να μπορούμε να ακούμε τον ήχο. Σοφά, σε παρακαλώ. Βάλει κάτι άλλο. Θα σας, τώρα να βάλω να ακούσουμε μόνο ή θέλετε να σας δείξω και ένα βίντεο. Να μας δείξεις και το βίντεο, να το δούμε. Ωραία, μισό λεπτό. Αυτό είναι από τον Αρκούδο που σας τον έδειξε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, να σας δείξω τη Χελώνα, που εμένα μου αρέσει πολύ και το βίντεο. Και είναι ένα τραγούδι το οποίο εγώ δεν περίμενα ότι θα καταλήξει έτσι. Γιατί όταν το δούλευα με τα παιδιά η Χελώνα ήταν καθαρά ρυθμικό και εντάξει και λίγο αδιάφορο θα το χαρακτηρίζα. Αλλά ο Αλέξανδρος το έκανε blues και ο Γιώργος που το τραγουδάει νομίζω ότι έχει δώσει πολύ ωραίο χαρακτήρα. Βλέπετε? Βλέπουμε. Ωραία. Να δω αν ακούμε θέλω. Ακούτε? Ακούμε. Ναι, Ωραία. ακούγεται. Πράσινη στο χρώμα, φίλοι μου είναι η λαγή κι όλα τα άλλα ζώα. Η μάσκα φοράω κόκκινη γύρω απ' το κεφάλι και το σπαθί μου κουβαλώ στα χέρια ή στην πλάτη. Όταν θέλω παγωτό, χέρια, πόδια τα χτυπώ. Αυτή ήταν η Χελώνα.
Wow, τέλειο. Και γενικά στο YouTube θα βρείτε τα 8 από τα 9. Το τόκο του Κάνου δεν το έχουν φτιάξει ακόμα βιντεάκι. Αυτά. Έχουμε κάνει κάποια live. Τώρα εντάξει, όταν ξεκινήσαμε ήταν η καραντίνα, οπότε αργήσαμε γενικά. Έχουμε παίξει σε 2 χώρους εκπαιδευτικούς. Έχουμε παίξει στο σχολείο που δουλεύω. Έχουμε κάνει ένα φιλανθρωπικό στην πλατεία Βαρνάβα. Και γενικά είμαστε στο να γίνονται και άλλα live, ειδικά από Μάιο, νομίζω θα ξεκινήσουμε πιο πολύ να εμφανιζόμαστε. Αυτά ήταν τα Ζαμομίνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο για την ευκαιρία αυτή.